Κύριε Υπουργέ Εθνικής Άμυνας, φίλε Νίκο, κύριε Επίτροπε, κυρία Αναπληρώτρια Γενική Γραμματέας του ΝΑΤΟ, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είναι με ιδιαίτερη χαρά που συμμετέχω στο φετινό συνέδριο της ΤΕΦΕΑ. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά και θα εξηγήσω στη συνέχεια τους λόγους, τον σημαντικό καθοριστικό ρόλο των εργασιών του συνεδρίου, ειδικότερα στο σημερινό περιβάλλον ασφάλειας, το οποίο, παρά τις γενικότερες προκλήσεις, πραγματικά πιστεύω ότι δημιουργεί την ίδια στιγμή και πολλές ευκαιρίες. Και ακριβώς μέσα σε αυτό το πλαίσιο έγκυται και η σπουδαιότητα του συνεδρίου, που φέρνει μαζί ευρωπαϊκούς θεσμούς, εθνικές αρχές, φορείς καινοτομίας και εκπροσώπους της αμυντικής βιομηχανίας. Φέρνει μαζί όλο το οικοσύστημα, συνδέει τον σχεδιασμό, τους πολιτικούς στόχους με την υλοποίηση, την τεχνολογία και προωθεί το χτίσιμο επαφών, συνεργειών και συνεργασιών με άμεσο θετικό αντίκτυπο στις αμυντικές δυνατότητες των κρατών μας, στην ουσιαστική επιχειρησιακή ικανότητα, σε απτά αποτελέσματα για την ασφάλεια των κρατών μας, αλλά και της Ευρώπης. Άρα η σημερινή μου παρουσία εδώ, όπως και πέρσι στην έκθεση που έγινε, δεν είναι μόνο συμβολική, δεν έχει να κάνει μόνο σε σχέση με την περηφάνεια που νιώθω, και θα εξηγήσω στη συνέχεια γιατί νιώθω περήφανος. Δεν έχει να κάνει μόνο με την περηφάνεια που νιώθω για την πολλά υποσχόμενη κυπριακή αμυντική βιομηχανία, αλλά η παρουσία μου είναι συνάμα και μια ουσιαστική πολιτική πράξη. Είναι μια έμπρακτη επιβεβαίωση της πολιτικής μου βούλησης και της έντονης μου πεποίθησης για την ανάγκη να στηρίξουμε ενεργά την πορεία για μια πιο ενισχυμένη συνεργασία στα θέματα της ασφάλειας και της άμυνας για την Κύπρο, για την Ελλάδα, για την περιοχή μας και για την Ευρώπη. Και μέσα από αυτή τη συλλογιστική, το μήνυμα που θα ήθελα να στείλω σήμερα είναι σαφής. Η ανάπτυξη της άμυνας μας, η αναβάθμιση της αποτρεπτικής ισχύως της πατρίδας μας και η στήριξη της κυπριακής αμυντικής βιομηχανίας αποτελεί ύψιστη προτεραιότητα για την κυβέρνησή μας. Είναι βασικός πυλώνας της πολιτικής μας για ασφάλεια, για σταθερότητα και για ευημερία. Κυρίες και κύριοι, λέχθηκε πολύ εύστοχα και προηγουμένως, αναμφίβολα ζούμε σε ένα άναρχο διεθνές σύστημα. Σήμερα η αβεβαιότητα και η απροβλεψιμότητα είναι πλέον η κανονικότητά μας. Ο πόλεμος στην Ουκρανία, καθώς και οι συγκρούσεις στη γειτονιά μας, στην ευρύτερη Μέση Ανατολή, αλλά και πέραν αυτής, καταδεικνύουν από τη μια πόσο εύθραστη είναι η ειρήνη, αλλά και από την άλλη πόσο αναγκαία είναι η ετοιμότητα ως ελάχιστη βασική προϋπόθεση για τη διασφάλιση της ασφάλειας και της σταθερότητας. Και κυρίες και κύριοι, η ασφάλεια και η σταθερότητα δεν συνδέεται μόνο με τα θέματα άμυνας και ασφάλειας. Η σταθερότητα, η ασφάλεια συνδέεται άμεσα με την οικονομία, με την προσέλκυση επενδύσεων, συνδέεται με όλους τους τομείς διακυβέρνησης. Πέραν αυτών, η Κύπρος, η πατρίδα μου, έχει μια ιδιαιτερότητα. Η Κύπρος, η οποία εξακολουθεί να είναι υπό τουρκική στρατιωτική κατοχή, σε όλους εμάς είναι πάρα πολύ καλά γνωστό, το βιώνουμε από πρώτο χέρι, ποιο είναι το διακύδευμα. Κατανοούμε βαθιά τη σημασία της ενίσχυσης της άμυνας και της ασφάλειας, καθώς και της ανθεκτικότητας της χώρας μας και γενικότερα στο σημερινό διεθνές περιβάλλον και της Ευρώπης και της ευρύτερης περιοχής. Την ίδια στιγμή, σε μια εποχή που κυριαρχούν οι υβριδικές απειλές, οι κυβερνοεπιθέσεις, ο ανταγωνισμός στο διάστημα και η ταχεία αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης στο πεδίο της άμυνας, ο στόχος και η αποστολή μας είναι ξεκάθαρη. Να καταστήσουμε τις χώρες μας, να καταστήσουμε την Ευρώπη πιο ανθεκτική, πιο ανεξάρτητη, ναι, πιο ανταγωνιστική, προσφέροντας την ίδια στιγμή αυτό που οφείλουμε στους πολίτες μας, την ασφάλεια. Και αυτός είναι ένας επιπλέον λόγος που θεωρώ την εξαιρετικά σημαντικές τις βασικές θεματικές ενότητες του φετινού συνεδρίου.
τη βιομηχανική βάση και τον μετασχηματισμό προμηθειών, την αμυντική καινοτομία και την μεταφορά τεχνολογίας και την στρατηγική αυτονομία και τις αναδυόμενες απειλές. Και όλα αυτά αποτελούν προκλήσεις για την Κύπρο, αποτελούν προκλήσεις για την Ελλάδα, για την Ευρώπη και θα πρέπει σε όλες αυτές τις προκλήσεις να είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε, γιατί πέραν των όσων έχω προαναφέρει, η ετοιμότητα σήμερα δεν είναι επιλογή, είναι αναγκαιότητα. Κυρίες και κύριοι, το φετινό συνέδριο, και αυτός είναι ένας άλλος λόγος που βρίσκομαι σήμερα εδώ, πραγματοποιείται σε μια περίοδο που η χώρα μου, περήφανα, η Κυπριακή Δημοκρατία, έχει αναλάβει την Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ την ίδια στιγμή, σε ευρωπαϊκό επίπεδο, έχουμε πολιτικά αποφασίσει και επιτέλους εργαζόμαστε προς αυτή την κατεύθυνση για την ανάγκη να επενδύσουμε ουσιαστικά στον τομέα της άμυνας και της ασφάλειας ως αναγκαίο συστατικό για την επίτευξη της στρατηγικής αυτονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και είναι εδώ και ο φίλος μου ο Νίκος, υπηρετήσαμε μαζί ως Υπουργοί Εξωτερικών, ασχολούμαι με τα ευρωπαϊκά θέματα από το 2011 και είναι η πρώτη φορά που έχουμε ξεφύγει από τις πολύ ώρες συζητήσεις, αναλύσεις, ανταλλαγή απόψεων και έχουμε λάβει συγκεκριμένες αποφάσεις. Θεωρώ το περσινό Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, το άτυπο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο που είχαμε τον Φεβρουάριο του 2025 στις Βρυξέλλες ως καθοριστικό σημείο, φύγαμε από τις συζητήσεις, πήραμε αποφάσεις και αυτές οι αποφάσεις έχουν αρχίσει πλέον να υλοποιούνται, στέλνοντας το μήνυμα ότι πλέον ως Ευρώπη, ως πολιτική ηγεσία της Ευρώπης, έχουμε αντιληφθεί τη σημασία της ενίσχυσης της ασφάλειας και της άμυνάς μας. Γιατί, κυρίες και κύριοι, πολύ απλά, μια Ευρώπη που δεν επενδύει στην άμυνα της και στην ασφάλεια είναι μια Ευρώπη που εξαρτάται. Και η εξάρτηση δεν μπορεί να είναι στρατηγική επιλογή αν θέλουμε, και ναι, θέλουμε, να είμαστε γεωπολιτικά ισχυροί. Και είναι ακριβώς γι' αυτό το λόγο που ως Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουμε θέσει από την πρώτη στιγμή ως προτεραιότητά μας τα θέματα άμυνας και ασφάλειας και την πλήρη αξιοποίηση και προώθηση των εργαλείων, γιατί έχουμε εργαλεία ως Ευρωπαϊκή Ένωση, των εργαλείων που έχουμε στη διάθεσή μας για επίτευξη αυτού του στόχου. Και να ξεκινήσω, ένα τέτοιο εργαλείο είναι το SAFE, το οποίο αποτελεί ένα από τα πιο φιλόδοξα εγχειρήματα της Ευρώπης για την ενίσχυση της ευρωπαϊκής αμυντικής ετοιμότητας, που επιτρέπει έως και 150 δισεκατομμύρια ευρώ για επενδύσεις στον τομέα της άμυνας και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί για την Κυπριακή Δημοκρατία έχει υπολογιστεί ένα ποσό που αγγίζει το 1,2 δισεκατομμύρια ευρώ και έχει ξεκινήσει ήδη ο σχεδιασμός μας για αξιοποίηση αυτού του ποσού. Και μέσω αυτού του εργαλείου του SAFE, η Ευρωπαϊκή Ένωση δείχνει στην πράξη ότι στηρίζει ουσιαστικά και άμεσα την ταχεία αναβάθμιση και ενίσχυση των εθνικών και ευρωπαϊκών δυνατοτήτων. Ένα άλλο κρίσιμο εργαλείο, θα ήθελα να αναφερθώ σήμερα, είναι άμεσα συνυφασμένο με όλα αυτά που συζητούμε, είναι το άρθρο 42,7 για την ρήτρα αμοιβαίας άμυνας. Όπως τόνισα στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο που είχαμε στις Βρυξέλλες το Μάρτιο, μετά την έναρξη της νέας κρίσης στην περιοχή μας, αλλά και πιο πρόσφατα στο πλαίσιο του άτυπου Ευρωπαϊκού Συμβουλίου που είχαμε στην Κύπρο, δεν μπορεί το συγκεκριμένο άρθρο να παραμείνει θεωρητικό, δεν μπορεί να μην μεταφράζεται σε συγκεκριμένο λειτουργικό μηχανισμό, θα πρέπει να αποκτήσει ουσία και να είναι επιχειρησιακό. Και ως εκ τούτου συμφωνήσαμε ότι ξεκινούμε τις εργασίες για να ετοιμάσουμε ένα σαφές blueprint για την άμεση ουσιαστική επανεργοποίηση του άρθρου 42,7, ώστε να καταστεί πλήρως επιχειρησιακό και άμεσα αξιοποιήσιμο από κάθε κράτος μέλος. Και χαίρομαι πραγματικά, το συζητήσαμε προηγουμένως και με τον κύριο Επίτροπο, αλλά χαίρομαι πραγματικά γιατί στις Βρυξέλλες έχει ήδη ξεκινήσει η σχετική προεργασία. Σχετικό με τα όσα προανέφερα, και θα ήταν παράληψή μου να μην αναφερθώ, είναι και οι προσπάθειες που καταβάλουμε ως Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την προώθηση της στρατιωτικής κινητικότητας, ενός βασικού πυλώνα της κοινής πολιτικής ασφάλειας και άμυνας, με στόχο την άρση
των εμποδίων και την επιτάχυνση της κινητοποίησης ευρωπαϊκών δυνάμεων, καθώς και στην προώθηση του πακέτου απλοποίησης για την ενίσχυση της ετοιμότητας στον τομέα της άμυνας. Πρόκειται για θέματα προτεραιότητας για τα οποία εργαζόμαστε έτσι ώστε να υπάρξει σύντομα θετική κατάληξη. Και όλα αυτά, κυρίες και κύριοι, αναμφίβολα ενισχύουν ουσιαστικά και αναβαθμίζουν στρατηγικά τις δυνατότητες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κρατών μελών στον τομέα της άμυνας και της ασφάλειας και μας φέρνουν πιο κοντά στο στόχο της στρατηγικής αυτονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εδώ να μου επιτρέψετε να είναι εδώ που διαφωνώ και με τον φίλο Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, ο οποίος υποστηρίζει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να προχωρήσει στα θέματα της άμυνας και ασφάλειας χωρίς τη συνεργασία των Ηνωμένων Πολιτειών. Είναι μια θέση με την οποία διαφωνώ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει τις δυνατότητες, έχει αποδείξει την πολιτική βούληση και στο τέλος της ημέρας θεωρώ ότι μια ενισχυμένη, μια στρατηγικά αυτόνομη Ευρωπαϊκή Ένωση στα θέματα της ασφάλειας και της άμυνας θα είναι και ένας πιο ισχυρός εταίρος για το ΝΑΤΟ ευρύτερα στις προκλήσεις που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Και το αναφέρω αυτό λέγοντας την ίδια στιγμή, εκμεταλλευόμενος την παρουσία της αναπληρώτριας Γενικού Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ότι η χώρα μου, η Κυπριακή Δημοκρατία, είναι έτοιμη να γίνει κράτος μέλος του ΝΑΤΟ όταν οι πολιτικές συνθήκες το επιτρέψουν. Κυρίες και κύριοι, σήμερα θα ήθελα επίσης δημόσια, εδώ από τον χώρο του συνεδρίου, να εκφράσω, είναι παρόν και ο φίλος Υπουργός, να εκφράσω την ιδιαίτερη ικανοποίησή μου για το γεγονός ότι Κύπρος και Ελλάδα και Κύπρος είναι ισχυροί εταίροι στην μεγάλη προσπάθεια για την δημιουργία ενός ολοκληρωμένου, ικανού και καινοτόμου αμυντικού οικοσυστήματος στην Ευρώπη. Και το σημερινό συνέδριο αποτελεί και μια πρώτη τάξης ευκαιρία για περαιτέρω ενίσχυση της ουσιαστικής μας συνεργασίας. Μια ευκαιρία δηλαδή να προωθήσουμε το κοινό μας όραμα για μια Κύπρο, για μια Ελλάδα, για μια Ευρώπη, οι οποίες είναι ισχυρές, πιο αποτελεσματικές και πιο έτοιμες. Και σε αυτό το πλαίσιο, φίλες και φίλοι, επιτρέψτε μου να αναφέρω ότι είμαστε περήφανοι στην Κύπρο για την κυπριακή αμυντική βιομηχανία. Πιστεύω πραγματικά στις δυνατότητες της, πιστεύω πραγματικά στις προοπτικές της και χαίρομαι ιδιαίτερα που τα τελευταία χρόνια έχει σημειώσει ουσιαστική, μετρήσιμη και αξιοθαύμαστη πρόοδο. Μια πρόοδο που έχει αναγάγει την κυπριακή αμυντική βιομηχανία σε ένα αξιόπιστο, δυναμικό, αναγνωρίσιμο και πολλά υποσχόμενο εταίρο στο ευρωπαϊκό οικοσύστημα άμυνας και καινοτομίας. Και πιστεύουμε ότι η συνεισφορά της κυπριακής αμυντικής βιομηχανίας στο ΑΕΠ της χώρας, αυτός είναι ο στόχος μας. Εργαζόμαστε από κοινού, η κυβέρνηση και ο ιδιωτικός τομέας. Η συνεισφορά στο ΑΕΠ της χώρας μπορεί, ναι, μέσα από συντονισμένες ενέργειες να φτάσει σε διψήφιο αριθμό. Και για να είμαι πιο συγκεκριμένος, σήμερα περίπου 30 κυπριακές εταιρείες υψηλής τεχνολογίας δραστηριοποιούνται στον τομέα της άμυνας. Σχεδιάζουν, παράγουν και εξάγουν προϊόντα από μη επανδρομένα συστήματα και τεχνολογίες αντιμετώπισης drones μέχρι λύσεις κυβερνοασφάλειας και ηλεκτρονικού πολέμου. Τα τελευταία 5 χρόνια, 18 κυπριακές εταιρείες συμμετέχουν σε 70 προγράμματα του Ευρωπαϊκού Ταμείου Άμυνας και του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Ανάπτυξης Αμυντικής Βιομηχανίας με συνολικό προϋπολογισμό άνω των 600 εκατομμυρίων ευρώ, εξασφαλίζοντας περίπου 65 εκατομμύρια ευρώ σε άμεση χρηματοδότηση. Στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Ταμείου Άμυνας 2025, κυπριακές μικρομεσαίες επιχειρήσεις συμμετέχουν σε 16 από τα 57 επιλεγμένα έργα, ενώ συνολικά 10 κυπριακές οντότητες εξασφάλισαν χρηματοδότηση περίπου 14 εκατομμυρίων ευρώ. Και αυτά δεν είναι απλά αριθμοί, είναι απόδειξη ότι οι κυπριακές εταιρείες καινοτομούν, συνεργάζονται και παράγουν αποτελέσματα που την ίδια στιγμή δημιουργούν καλά αμοιβόμενες θέσεις εργασίας για Κύπριους και αναδεικνύουν το σημαντικότερο πλεονέκτημα που θεωρώ ότι έχουμε ως χώρα, που είναι το ταλέντο, είναι το ανθρώπινο μας δυναμικό. Την ίδια στιγμή,
και προς ενίσχυση αυτής της μεγάλης προσπάθειας προχωρούμε σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή στη διαμόρφωση της Εθνικής Στρατηγικής Αμυντικής Βιομηχανίας. Στόχος μας είναι ένα συνεχτικό πλαίσιο που θα διευρύνει την συμμετοχή κυπριακών εταιριών στις ευρωπαϊκές αλυσίδες εφοδιασμού και θα φέρνει ακόμη πιο κοντά την έρευνα με την επιχειρησιακή αξιοποίηση. Η προσπάθεια μας αυτή ενισχύεται και μέσω διεθνών βιομηχανικών συνεργασιών, με αφετηρία το πρόγραμμα SAFE που προανέφερα. Στόχος μας είναι η ουσιαστική συμμετοχή κυπριακών επιχειρήσεων σε εξοπλιστικά προγράμματα, η ενίσχυση της τεχνογνωσίας και η μεγαλύτερη βιομηχανική αυτάρκεια. Και έχουμε θέσει και εμείς τον στόχο του 15% συμμετοχής σε πρώτη φάση κυπριακών εταιριών σε προγράμματα, σε εξοπλισμούς που αγοράζει η Κυπριακή Δημοκρατία. Κυρίες και κύριοι, ολοκληρώνω με μια σαφή και ξεκάθαρη θέση. Πιστεύω στις εθνικές, στις ευρωπαϊκές μας αμυντικές βιομηχανίες. Πιστεύω σε μια Ευρώπη η οποία πρέπει να ενεργεί ενωμένη, με αποφασιστικότητα, με φιλοδοξία και που, ναι, μπορεί να καταστεί αυτόνομη στον τομέα της άμυνας και της ασφάλειας. Σας ευχαριστώ πολύ.